Καλώς ορίσατε στο πιο καυτό σοου της ελληνικής τηλεόρασης. Εδώ που ο δείκτης της διασκέδασης ανεβαίνει κατακόρυφα και η αδρεναλίνη χτυπά κόκκινο. Και τώρα υποδεχτείτε έναν Ανδρέα έτοιμο για όλα. Έλα να έχω κράτημα. Γεια και χαρά σας, φιλαράκια μου. Γαμπρέ, Γιώργος νούμερο 2. Καλησπέρα κορίτσια. Πάντα ονειρευόμουν να βρίσκουμε ανάμεσα σε γοργόνες. Αλλά το όνειρό μου είναι πραγματικότητα. Οι γοργόνες μέσα, Ανδρέα. Μάλιστα, να οι γοργόνες, 3 από γάμα. Γόης, γλυκός και γίγαντας. Γίγαντας. Γόης, κάτσε να τα βλέπω, μάλιστα. Ναι. Συγγνώμη, λάθος. Όχι, δεν έχει σημασία. Γλυκός. Ναι. Το γίγαντας. Θέλεις να σου πω? Όχι. Άστο. Να ο Φων Δημητράκης. Γεια σου, ρε Δημητράκη. Χαιρέτα. Καλησπέρα στο ισχυρό φίλο της Νέας Χιλιετίας. Κατάγομαι από τα χωριά Καραβασσός, Καργάκα της Κύπρου. Της πατρίδας. Καλώς τον. Ευχαριστώ. Της πατρίδας, του έρωτα και της αγάπης. Αυτός... Έχω φέρει μαζί μου 102 φιλιά, ένα για την κάθε μία ξεχωριστά, έναν για τη μητέρα πατρίδα την Ελλάδα και ένα για την Ολυμπιάδα του 2004 στην Αθήνα μας. Γεια σου, ρε Δημητράκη. 3 από Δέλτα που σε χαρακτηρίζουν. Τρία δεύκα. Δέος, για τον Θεό και την πίστη μου. Ναι. Δίας, το σύμβολο της εξουσίας και της δύναμης. Μάλιστα. Και δίψα. Δίψα. Δίψα για τα ωραία κορίτσια και την αγάπη. Γεια σου, ρε Ρωτιάρη Κύπριε. Αυτός είσαι. Αρκεί γιατί θα αναπτυχθούν. Τους είδαμε λοιπόν να βγαίνουν, τους είδαμε να κάνουν κάποιες δηλώσεις, να λένε τι τους χαρακτηρίζει. Δεν έχουμε δει πώς λυκνίζονται. Είναι εδώ αρμοδίως και τα κορίτσια, οι χορεύτριες. Ξεκινάνε οι μουσικές και χορεύουν οι άντρες. Πάμε παιδιά, να αρχίσουν οι χοροί.
για τα θεατρικά. Μες στην οθόνη του μυαλού μου χάρτινα είδωλα νεκρά. Πάμε όλοι μαζί. Μπράβο Γιώργο, μπράβο σε όλους. Στήσαμε μια μικρή χοροδία. Και έρχεται ο Δημητράκης να μας τραγουδήσει. Έλα Δημητράκη. Ο Δημητράκης! Αυτό που κοίταζε ένας τον άλλο ποιος θα γελάσει πρώτος. Ναι. Ή έλεγες πρώτη. Το είχα πάντα. Ναι, ναι. Πάντα έρχεται. Λοιπόν, μετά από τον Νίκο έρχεται ο Γιάννης. Έλα Γιάννη. Ξεκινάει ο χρόνος. Στέλλα, πιάσω και κούρα ώρες. Τι ήταν αυτό. Δεν κατάλαβε. Τι ήταν αυτό. Αλλά το όλο. Δεν έχει σημασία. Αυτό είναι το θέμα. Πώς άντεξες πριν και γέλασες εδώ, εν πάση περιπτώσει. Δημητράκη, θα έρθεις εδώ. Έλα αγόρι μου Δημητράκη. Λοιπόν, είσαι έτοιμος. Μισό λεπτό, μην ξεκινάς. Θα δώσω εγώ το πάμε. Είναι έτοιμος και ο χρόνος. Φύγαμε. Είπες να δώσουμε, πάμε. Μην γελάσεις από την εκφορά του λόγου, Θα σε κακαλίσω, επιτρέπετε. Να σε γαργαλίσει, λέει. Να σε γαργαλίσει, επιτρέπετε να σου μεταφράζω. Έλα. Ναι, γιατί δεν καταλαβαίνω. Ναι. Γιατί χωρίς πουτζί. Το πουγγί τι ήταν που είπε. Είχε τι. Πουτζί, πουτζί. Μποτζί, μποτζί. Επιτρέπουν τα κυγμάτα. Όχι. Γέλα, κορού μου, γέλα. Κορούθκι μου, κορούθκι, δεν πες το κορούθκι, Κορού, κορού. Κορού, κορού. Τέλειος ο χρόνος, ναι. Λοιπόν, Δημητράκης. Στέλιο.
Τα αποτελέσματα έχουν βγει, έχετε ψηφίσει και τα γνωρίζουν οι εκτελέστριες Στέλλα, Ιωάννα και Σύση. Γλυκές μου λεβεντοπνίξερες, πάμε για την εκτέλεση. Φύγαμε.